Προφανώς και δεν γουστάρει κανένα στα φιλολογικά, αφού μία ζωή ακούτε λέξεις που δεν καταλαβαίνετε. Ουσιαστικό, ρήμα, ονομαστική, γενική, ενικός, πληθυντικός, ενεστώτας, παρατατικός. Αυτό όλο το τουρλουμπούκι θα το ξεμπλέξουμε τώρα. Ο διπλός ρόλος των λέξεων. Κάθε λέξη έχει μία διπλή ταυτότητα. Έναν γραμματικό ρόλο και έναν συντακτικό ρόλο. Ο γραμματικός ρόλος αφορά την ίδια τη λέξη και είναι πάντα ίδιος, όπου και αν συναντήσεις τη λέξη. Ο συντακτικός ρόλος αντίθετα αφορά τη σχέση της λέξης με άλλες λέξεις στην πρόταση. Και φυσικά αλλάζει ανάλογα με το πού συναντάς τη λέξη. Η συντακτική ρόλη είναι βασικά 6. Ρήμα. Κάποιος κάνει κάτι ή παθαίνει κάτι ή έχει μια ιδιότητα. Υποκείμενο. Ποιος κάνει ή παθαίνει ή έχει την ιδιότητα. Αντικείμενο. Τι κάνει ή παθαίνει. Κατηγορούμενο. Τι ιδιότητα έχει. Συνήθως Α και Κ δεν πάνε μαζί, αλλά καμιά φορά πάνε. Ό,τι περισσέψει από Ιράκ είναι προσδιορισμός. Οι προσδιορισμοί είναι δύο ειδών, η ονοματική και η επιρρηματική. Τα ονόματα και τα ρήματα είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι. Και βασικά, ονόματα είναι όσες λέξεις δεν είναι ρήματα. Αυτό κρατήστε το πολύ σοβαρά. Άρα, οι επιρρηματικοί προσδιορισμοί λένε κάτι σχετικά με το ρήμα και οι ονοματικοί προσδιορισμοί λένε κάτι σχετικά με ό,τι δεν είναι ρήμα, δηλαδή το υποκείμενο, το αντικείμενο ή το κατηγορούμενο. Αυτοί οι 6 συντακτικοί ρόλοι μετά διακλαδίζονται further. Οι ονοματικοί προσδιορισμοί διακλαδίζονται σε ομοιόπτωτους και ετερόπτωτους, οι ομοιόπτωτοι διακλαδίζονται σε παράθεση, επεξήγηση, επιθετικούς και κατηγορηματικούς, ενώ οι ετερόπτωτοι διακλαδίζονται σε γενικές, δοτικές, αιτιατικές κτλ. Πώς είναι όμως οι γραμματικοί ρόλοι της λέξης και ποιοι είναι αυτοί οι γραμματικοί ρόλοι? Οι γραμματικοί ρόλοι είναι αυτοί που ξέρετε από το δημοτικό. Τα γνωστά μας μέρη του λόγου. Κάποια κλειτά και κάποια άκλητα. Τα τρία πιο βασικά είναι και τα τρία κλειτά και θα τα πάρουμε με τη σειρά από το πιο απλό στο πιο πολύπλοκο. Ουσιαστικό. Πρόσωπο, ζώο, πράγμα κτλ. Το αναγνωρίζεις από τα τρία του στοιχεία ταυτότητας. Έχει πτώσεις, ο άνθρωπος του ανθρώπου, έχει αριθμό, ο άνθρωπος οι άνθρωποι και έχει και γένος, αλλά το γένος είναι σταθερό. Ο άνθρωπος. Το τρίτο κουμπάκι είναι παγωμένο. Το γένος του ουσιαστικού δεν αλλάζει, είναι ένα και σταθερό. Στο επίθετο αντίθετα, το κουμπί του γένους ξεπαγώνει. Το επίθετο παίρνει την πτώση του ουσιαστικού, ο καλός άνθρωπος του καλού ανθρώπου, παίρνει τον αριθμό του ουσιαστικού, ο καλός άνθρωπος οι καλοί άνθρωποι και παίρνει και το γένος του ουσιαστικού, ο καλός άνθρωπος η καλή μητέρα, το καλό παιδί. Ουσιαστικά και επίθετα αποτελούν τον κόσμο των ονομάτων, γιατί ο τρίτος βασικός γραμματικός ρόλος είναι αυτός των ρημάτων. Είπαμε ήδη από πριν ότι ονόματα και ρήματα είναι δύο τελείως διαφορετικοί κόσμοι. Γι' αυτό ο κόσμος των ρημάτων έχει τελείως διαφορετικά κουμπάκια. Το πρώτο κουμπάκι του ρήματος είναι το πρόσωπο. Εγώ τρέχω, εσύ τρέχεις, αυτός τρέχει. Το δεύτερο κουμπάκι του ρήματος είναι ο χρόνος. Ενεστώτας τρέχω, παρατατικός έτρεχα κτλ. Το τρίτο κουμπάκι του ρήματος είναι η έγκληση. Κάθε πινακάκι πρόσωπο χρόνος είναι μία έγκληση. Ένα πινακάκι πρόσωπο χρόνος για την οριστική, ένα για την υποτακτική, ένα για την ευκτική και ένα για την προστακτική. Και το τέταρτο κουμπάκι είναι η φωνή. Ένα σετ από 4 πινακάκια πρόσωπο χρόνος, δηλαδή ένα σετ από 4 εγκλήσεις, μας κάνουν μία φωνή. Ένα σετ για την ενεργητική, ένα για τη μέση και ένα για την παθητική. Λίγο παρακάτω στην ενότητα κλίση ρημάτων θα δούμε τι κάνουν όλα αυτά τα κουμπάκια. Χοντρά, αν σε ρωτήσουν πώς μπορείς να ξεχωρίσεις ουσιαστικό από επίθετο και ρήμα, δεν χρειάζεται να αρχίσεις τις θεωρίες ότι ρήμα σημαίνει κάνω κάτι κτλ. Γιατί και ο καπετάνιος κάνει κάτι, αλλά δεν είναι ρήμα. Η απάντηση είναι μία και απλή. Το ουσιαστικό έχει ένα γένος. Ο ή το. Ένα από τα τρία. Το επίθετο έχει 3 γέννη. Και ο, και η και το. Και τα 3. Ενώ το ρήμα δεν έχει γέννη, έχει πρόσωπα. Εγώ, εσύ, αυτός. Τα ουσιαστικά θεωρούνται το πιο απλό μέρος του λόγου, γιατί μπορούμε να τα συναντήσουμε σε λιγότερους δυνατούς τύπους, σε λιγότερες μορφές. Τα ουσιαστικά έχουν μόνο ένα γένος, 2 αριθμούς και 5 πτώσεις. Τα επίθετα είναι λίγο πιο περίπλοκα γιατί έχουν 3 γέννη, 2 αριθμούς και 5 πτώσεις. Οπότε 3 επί 2 επί 5 ίσον 30 δυνατοί τύποι. Ενώ τα ρήματα τέλος θεωρούνται και είναι τα πιο πολύπλοκα απ' όλα. Γιατί θεωρητικά τουλάχιστον έχουν 6 πρόσωπα επί 6 χρόνους ίσον
ίσον 36, επί 4 εγκλήσεις ίσον 144, επί 3 φωνές σύνολο 432 δυνατούς τύπους. Αν και στην πράξη λείπουν πάρα πολλοί τύποι, οπότε στο σύνολο δεν είναι ούτε η μισή. Πάντως το ρήμα παραμένει ο πιο ζώρικος γραμματικός ρόλος. Γραμματική ρόλη συνέχεια. Αντωνυμίες, μετοχές και άκλητα μέρη. Έχω αφήσει λίγο αέρα ανάμεσα στα ουσιαστικά επίθετα και ρήματα για να μπουν εκεί και κάποια άλλα μέρη του λόγου. Ανάμεσα στα ουσιαστικά και τα επίθετα μπαίνουν οι αντωνυμίες. Οι αντωνυμίες χρησιμοποιούνται αντί ονόματος, άρα αντί ουσιαστικού ή επιθέτου. Άρα έχουν και αυτές ένα κουμπάκι που παίζει με την πτώση, αυτός, αυτού, αυτόν, ένα κουμπάκι που παίζει με τον αριθμό, αυτός, αυτή, και ένα κουμπάκι που παίζει με το γένος, αυτός, αυτή, αυτό, ανάλογα τι ουσιαστικό ή επίθετο προσδιορίζει. Ο άνθρωπος τρέχει, αυτός τρέχει. Η μητέρα ήρθε, αυτή ήρθε, το παιδί παίζει, αυτό παίζει. Επίσης, ανάμεσα στον κόσμο των ονομάτων και των ρημάτων υπάρχει ένα μεικτό είδος που είναι οι μετοχές. Οι μετοχές πατάνε με το ένα πόδι στον κόσμο των ονομάτων και με το άλλο στον κόσμο των ρημάτων. Προέρχονται από ρήματα, αλλά λειτουργούν και κλείνονται σαν ονόματα. Π.χ. η μετοχή γράφων είναι ένα πρόσωπο, αυτός που γράφει. Από τα ονόματα παίρνουν το κουμπί γένος, ο γράφων, η γράφουσα το γράφων, αυτός που γράφει, αυτή που γράφει, αυτό που γράφει. Το κουμπί αριθμό, ο γράφων, οι γράφοντες, αυτός που γράφει, αυτοί που γράφουν. Και το κουμπί πτώση, ο γράφων του γράφοντος, αυτός που γράφει, αυτουνού που γράφει. Ενώ από τα ρήματα παίρνουν το κουμπί χρόνος, ο γράφων, ο γράψον, ο γράψας, αυτός που γράφει, αυτός που θα γράψει, αυτός που έγραψε. Και το κουμπί φωνή, ο γράφων, ο γραφόμενος, αυτός που γράφει, αυτός που γράφεται. Π.χ. εγώ με την πρώην μου ήμουν ο γραφόμενος. Και τέλος, τους γραμματικούς ρόλους συμπληρώνουν τα άκλητα μέρη του λόγου, αυτά δηλαδή που δεν έχουν κουμπιά. Δεν μπορείς να πειράξεις τίποτα πάνω τους. Τα επιρρήματα που απαντάνε στο πού, πώς, πότε, γιατί. Π.χ. εδώ, εκεί, έτσι, αλλιώς, χτες, αύριο κτλ. Οι σύνδεσμοι που εισάγουν προτάσεις, π.χ. και, όταν, αλλά, ενώ, επειδή κτλ. Και οι προθέσεις που γενικά σημαίνουν τόπο, π.χ. εις, εξ, επί, υπό, ανά, κατά, διά, αλλά μεταφορικά μπορεί να σημαίνουν πολλά πράγματα ακόμα και δημιουργούν τέλεια σύνθετα με τις λέξεις. Π.χ. εισφέρω, εκφέρω, επιφέρω, υποφέρω, αναφέρω, καταφέρω, διαφέρω. Οι προθέσεις σώζουν ζωές στις λεξιλογικές ασκήσεις. Σε μια πρόταση, κάθε λέξη έχει έναν γραμματικό και έναν συντακτικό ρόλο. Πάρε παράδειγμα την πρόταση: ο όμορφος καθηγητής μοίρασε τα διαγωνίσματα τετραμήνου προχτές. Πάμε πρώτα να βρούμε συντακτικούς ρόλους. Ρήμα μοίρασε, υποκείμενο καθηγητής, αντικείμενο τα διαγωνίσματα. Κατηγορούμενο δεν υπάρχει. Άρα, ό,τι έχει περισσέψει πρέπει να είναι ονοματικός προσδιορισμός, δηλαδή να απαντάει σε μια ερώτηση σχετικά με το υποκείμενο ή το αντικείμενο, ή επιρρηματικός προσδιορισμός, δηλαδή να απαντάει σε μια ερώτηση σχετικά με το ρήμα. Η λέξη όμορφος απαντάει στην ερώτηση ποιος καθηγητής. Κολλάει στο υποκείμενο, άρα είναι ονοματικός προσδιορισμός. Η λέξη τετραμήνου απαντάει στην ερώτηση ποια διαγωνίσματα, κολλάει στο αντικείμενο, άρα είναι και αυτό ονοματικός προσδιορισμός. Ενώ η λέξη προχτές απαντάει στην ερώτηση πότε μοίρασε, κολλάει στο ρήμα, άρα είναι επιρρηματικός προσδιορισμός. Μοιράσαμε συντακτικούς ρόλους, πάμε τώρα να μοιράσουμε και γραμματικούς. Το μοιράζω είναι και γραμματικά ρήμα, όπως και συντακτικά. Το υποκείμενο καθηγητής και το αντικείμενο διαγωνίσματα έχουν μόνο ένα γένος, άρα είναι ουσιαστικά. Πάμε και στους προσδιορισμούς. Το όμορφος έχει 3 γέννη, άρα είναι επίθετο. Το τετράμινο έχει μόνο ένα γένος και είναι ουσιαστικό. Ενώ το προχτές είναι άκλητο και είναι επίρρημα. Προσοχή, δεν είναι δυνατοί όλοι οι συνδυασμοί γραμματικών και συντακτικών ρόλων. Δεν μπορείς π.χ. να είσαι γραμματικά επίρρημα και συντακτικά υποκείμενο. Γιατί το επίρρημα απαντά στο πώς, πού, πότε, γιατί, ενώ το υποκείμενο απαντά στο ποιος. Όχι, οι συνδυασμοί είναι συγκεκριμένοι. Τα ονόματα δίνουν υποκείμενα, αντικείμενα και ονοματικούς προσδιορισμούς. Τα ρήματα δίνουν ρήματα, τα επιρρήματα δίνουν επιρρηματικούς προσδιορισμούς, ενώ οι μετοχές, επειδή πατάνε με το ένα πόδι στον κόσμο των ονομάτων και με το άλλο στον κόσμο των ρημάτων, δίνουν κυριολεκτικά όλους τους συντακτικούς ρόλους. Αυτά για σήμερα. Το συγκεκριμένο βίντεο της γραμματικής έχει και δεύτερο επεισόδιο που θα έρθει σε λίγες μέρες. Χαιρέτα μου τον Πλάτωνα.